Πολύ δυνατό πέρασμα. Πολύ ωραίο σερί. Έκλεψε ένα σημειάκι ο Λευκορώσος, αλλά καθολική υπεροχή. Έχει πάρει το κέντρο εδώ του ring, έξυπνα αγκαλιάζει ο Λευτέρης ο Χαχαμίδης. Σκληρό παιδί, μπαίνει μέσα. Πολύ καλό σερί. Πολύ ωραία. Πολύ καλό σερί από τον Έλληνα αθλητή. Μου χαμογελάει για την επιλογή του Λευκορώσου να τον πετάξει κάτω σαν να κάνουν ελληνορωμαϊκή. Και πάλι. Νομίζω ότι προσπαθεί να ξεφύγει με κάποιους τρόπους ο Λευκορώσος. Να βρει διέξοδο. Αυτό που έγινε στο Ειρήνης και Φιλίας. Πολύ καλό. Όλοι δίναν προγνωστικά στους Λευκορώσους. Φανταστικό αριστερό. Πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Από τον Έλληνα. Πολύ ωραίο, έχει ζαλιστεί ο Λευκορώσος. Μπαίνει, κυνηγάει τώρα ο Χαχαμίδης γιατί καταλαβαίνει ότι είναι υπέρ του και σε ψυχολογία και σε σωματική φθορά. Έχουν περάσει τα πάντα. Ξανά κάτω ο Λευκορώσος. Είναι απλά knockdown βέβαια, σηκώνεται, είναι ζαλισμένος. Του μετράει ο διαιτητής. Το ρωτάει είναι καλά. Το σκέφτεται, είναι επαγγελματικό βέβαια. Και γόνατο στα πλευρά. Του έχουν περάσει τα πάντα τώρα. Προσπαθεί απλά να αγκαλιάσει ο Λευκορώσος. Δεν έχει τρόπο να αμυνθεί, να αντιμετωπίσει την κατάσταση. Άλλο κι άλλο φωνάζει. 11.000 κόσμος. Αμέσως καθαρίζονται τα γάντια. Πέρασε και αυτός ο Σαγόνι. Κι άλλο. Πολύ δυνατό. Πολύ ωραίο αριστερό κροσέ. Στο σαγόνι του Λευκορώσου. Στο σαγόνι του Λευκορώσου. Ο οποίος υποφέρει. Αυτό έχω την αίσθηση ότι είναι νοκάουτ, Γιάννη. Ναι, δεν νομίζω να μπορεί να συνεχίσει. Ήταν βαρύ το νοκάουτ, είδαμε και τους γιατρούς να κατευθείαν απάνω. Λευτέρης Χαχαμίδης, απόλυτος νικητής. Όρθιοι, 11.000 κόσμος αποθεώνουν τον Έλληνα αθλητή. Ο Λευκορώσος ταλαιπωρήθηκε. Μπράβο στο Λευτέρη, μπράβο στο Λευτέρη. Ακόμα ο Λευκορώσος προσπαθεί να σταθεί στα πόδια του. Ήταν ήδη ζαλισμένος. Τον έπιασε πολύ καλά το αριστερό κροσέ. Για να δούμε πώς. Έχει